όμως έξω, έστω και με έναν έλεγχο, γιατί ξέρεις, μετά το Μάρτιο αρχίζουν οι έλεγχοι από το τμήμα της τροχέας. Ναι, δεν συμβαίνει όμως. Δεν είναι πολύ άσχημη εικόνα να σου επιβάλλουν να φοράει ο οδηγός και να βλέπει τον οδηγό να φοράει και το συνοδηγό από πίσω να μην φοράει. Ναι, αλλά το βλέπουμε πολλές φορές αυτό. Είναι περίεργη εικόνα να φοράει μόνο ο οδηγός και πιο πίσω. Για μένα, πάρα πολύ σημαντικές, έως το σημείο που θα πρέπει να φέρετε το δίπλωμα, είναι οι παραβάσεις που έχουν να κάνουν όντως με αντικανονικά προσπεράσματα, με την και το κράνος. Εντάξει, θα να σου βάλω το κράνος. Θέλω να σου πω ότι όταν κάποιος, επειδή είναι ανέστητος, μπορεί να πάρει στο λαιμό του τον απέναντί του, ο οποίος είναι τυπικός. Δηλαδή, εγώ οδηγάω σωστά, κάποιος προσπερνάει με κόκκινο. Και τα μέτρα. Εκεί είμαι πάρα πολύ απόλυτη στο να το φέρετε και το δίπλωμα. Γιατί αυτό που λέμε, ότι εγώ πάω σωστά και έρχεται ο άλλος και πέφτει πάνω μου και δεν φταίω σε τίποτα. Ενώ το να βάλεις τη ζώνη, εννοείται πως είναι σωστό να προστατεύσεις τον εαυτό σου και όλα αυτά τα σχετικά. Και τα αυτοκίνητα έχουν τις ενδείξεις που, άμα δεν βάλουμε τη ζώνη, σφυρίζουν. Ή τη βάζεις από την πίσω πλευρά, τσακ. Ναι, ο Έλληνας τα βρίσκει όλα. Τα βρίσκει όλα για να τα προσπερνάει, μάλλον όλα. Μα μπες, βγες τι να κάνεις. Αλλά εκεί παίρνεις το ρίσκο του εαυτού σου. Επιμένω ότι πρέπει να μπουν κανόνες. Όχι μόνο στην Καβάλα, χάθηκαν πάρα πολλές ζωές και κυρίως νέων, είτε οδηγώντας μεθυσμένοι, είτε μη φορώντας κράνος. Πάρα πολλά περιστατικά. Δεν ξέρω αν η αλήθεια είναι αυτή, πάρα πολύ γνωστούς και νέα παιδιά. Όμως θεωρώ πρέπει ότι να το επιβάλλουν, έστω και με το πρόστιμο. Δεν είναι, για μένα το θέμα έχει φτάσει στο να το επιβάλλει η αστυνομία. Εμείς νομίζω ότι θα πρέπει να είναι η διαπαιδαγώγηση της νεολαίας από το σχολείο που να σε κάνει το αισθάνεσαι. Θυμάμαι τουλάχιστον μία δεκαετία με τους ελέγχους που γινόταν στα αλκοτέστ. Στην αρχή μας φαινόταν παράξενο, αλλάζαμε δρόμο, ξέρεις. Πρέπει όμως μέχρι να το. Και τώρα το κάνουμε. Όχι. Από συνήθεια. Βλέπεις ότι στην παρέα ένας να μην βγει. Ναι, είναι δεν είναι κακό. Άρα δεν θα βγει. Να μην βγει. Ή να πάρουν ένα ταξί να επιστρέψουν. Ναι, και αυτό. Άσε το αυτοκίνητο, πάρει ένα ταξί. Θα είναι το καλύτερο. Εξάλλου, ίδια πληρώνουμε, κυρίες και κύριοι, είτε πληρώνουμε στη βενζίνη, είτε πληρώνουμε στο ταξί. Πλέον έχει γίνει ίδιο. Πάμε λοιπόν σε αυτό που έλεγες, ότι οι παρατηρήσεις σε καθημερινή βάση, ότι είναι πολύ λιγότερα τα αυτοκίνητα λόγω των υψηλών. Φυσικό δεν είναι, λογικό είναι. Τα καύσιμα ανεβαίνουν με ταχύτατους ρυθμούς. Έχουμε πιάσει, τι να πω, θα φτάσουμε τα 2 ευρώ. Πάντως, 1,70. Είναι όντως πάρα πολύ υψηλή η τιμή της βενζίνης και του πετρελαίου, που είναι απαγορευτική για μετακινήσεις όταν πολύ υπάρχει. Περισσότερο το καλοκαίρι. Τώρα ακόμη είμαστε εντός πόλεως. Όταν υπάρχει αστική, τουλάχιστον για την Καβάλα, μιλώ για την Ξάνθα, για τη Δράμα μέσα στο κέντρο, όταν υπάρχει αστική συγκοινωνία, ναι, η Καβάλη όμως έχει διαφορά από ό,τι άλλες περιοχές, γιατί όλα τα σπίτια δεν είναι στην ευθεία και δεν περνάει από παντού συγκοινωνία. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Ίσως πολλοί διαμαρτύρονται ότι υπάρχει καθυστέρηση. Και βέβαια ήταν λόγω του κυκλοφοριακού μέσα στην πόλη της Καβάλας. Νομίζω όμως πολύ περισσότερο αυτά είναι τα αυτοκίνητα, τα διπλοπαρκαρισμένα. Το λέμε, το ξαναλέμε. Ποιος ακούει. Δεν είναι διπλοπαρκαρισμένα όταν όλες οι περιοχές απαγορεύουν να παρκάρεις. Τι να κάνεις, πού να το βάλεις το αυτοκίνητο. Ένα τεταρτάκι θα το αφήσω. Ένα τεταρτάκι. Τι να σου κάνουν, είτε η δημοτική αστυνομία, είτε ακόμη και η τροχιά. Καλά, όμως σε κάποια πράγματα. Όχι, τα θέλουμε. Αφένει μου σήμερα, δεν θα μου πας κόντρα μου, φαίνεται. Τι σου λέω, δεν συμφωνείς. Όχι, δεν συμφωνώ. Μάλλον διπλοπαρκάρεις. Δεν διπλοπαρκάρω. Όταν όμως ψάχνεις πάρκινγκ και δεν μπορείς να βρεις και παντού έχουν μπει αυτά τα αίματα κολονάκια, πραγματικά σου έρχεται να τα ρίξεις μια τα κολονάκια κάτω. Και εμείς οι δημοσιογράφοι και οι συνάδελφοι, το ότι έχεις το σήμα δεν σημαίνει ότι έχεις ελευθέρας και μπορείς να το βάλεις και σε διαγράμμιση και σε κίτρινη γραμμή και παντού. Πρέπει λίγο να προσέχουμε, όσο και να βιαζόμαστε. Είτε για τη δουλειά, είτε δεν λέω να εργασίες. Θα πας ένα τέταρτο νωρίτερα. Δεν το κάνουμε όμως. Και ούτε φταίνουν αυτοί που μας κάνουν τον έλεγχο η δημοτική αστυνομία. Αυτοί που πάνε και τοποθετούν ή κάνουν κάποιες περιοχές που απαγορεύεται η στάθμευση, χωρίς να έχουν προνοήσει αυτά τα αυτοκίνητα πού θα πάνε. Σε έρευνα που είχε γίνει πριν από χρόνια στο Δημοτικό Συμβούλιο, είχε φανεί ότι είχε δείξει ότι τουλάχιστον 4.500, φαντάσου τώρα για την Καβάλα μιλάμε, 4.500 παράνομα αυτοκίνητα σταθμεύουν καθημερινά στο κέντρο της πόλης. Φυσικά. Τι να πω, 4.500 αυτοκίνητα. Τώρα τουλάχιστον μετά. Με την τιμή του καυσίμου, καλό είναι να ψάχναμε να βρούμε πάρκινγκ, τίποτα. Ψάχναμε να βρούμε δίπλο παρκάρισμα, τίποτα. Δεν είναι λύση το πάρκινγκ. Όσα πάρκινγκ και να κάνεις, θα είναι γεμάτα. Λογικό δεν είναι. Όχι, δεν είναι λογικό. 4.500 αυτοκίνητα, ναι, σου λέω. Αυτό σου λέω ότι αυτά τα αυτοκίνητα λογικά θα πάνε και άρα θα πάβουν να κάνουν παραβάσεις, Βρεβαίνη μου.
Εδώ έχει τύχει συνάδελφος να κατεβαίνει στο κέντρο, να προσπαθεί να βρει πάρκινγκ και να το ανεβάζει πάλι στο σπίτι και να κατεβαίνει με τα πόδια. Το έκανα κι εγώ. Ορίστε. Τι κέρδισες? Τίποτα. Τη βενζίνη μου ξόδεψα. Εν τη περιπτώσει. Ένα πολύ ωραίο θεματάκι το οποίο απασχολεί την περιοχή μας και ιδίως τους εποχιακούς πυροσβέστες είναι η πρόσληψη περίπου 5.000 εποχιακών πυροσβεστών, όπου προέβησε την κίνηση το πυροσβεστικό σώμα για την αντιπυρική περίοδο. Η θητεία τους θα είναι από 1 Μαΐου μέχρι 31 Οκτωβρίου. Βέβαια, είναι πολλά τα οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζει η πυροσβεστική υπηρεσία, με αποτέλεσμα να μην μπορεί ακόμα να προχωρήσει και στην συντήρηση των οχημάτων της, κάτι πολύ βασικό. Γιατί θα μου πείτε ότι δεν τους κάνουμε τους πυροσβέστες, τον ίδιο δεν έχουν οχήματα για να μπορούν να μεταβούν και να σβήσουν τη φωτιά. Για το θέμα αυτό προσκλήθηκε ο διοικητής της πυροσβεστικής υπηρεσίας, ο κ. Παναγιώτης Δικούδης, όπου προφανώς του έτυχε κάτι και δεν μπόρεσε να έρθει. Η Βέννη το συνάντησε και στο κέντρο της πόλης. Θα τον έχουμε, φαντάζομαι, από Δευτέρα να συζητήσουμε για αυτό το θέμα, αλλά λεπτομέρειες θα μάθουμε στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Πάνω από 5.000 περίπου εποχικοί πυροσβέστες αναμένεται να προσληφθούν φέτος. Η θητεία τους θα είναι για ένα εξάμηνο από 1η Μαΐου έως 31 Οκτωβρίου. Επίσης, εντός Μαΐου, ενδεχομένως το πρώτο 15ήμερο προκυρήσονται οι 4.000 θέσεις των πυροσβεστών 5ετούς υποχρέωσης. Μάλιστα, σύμφωνα με ανακοίνωση του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη, προκειμένου να διευκολυνθούν οι ενδιαφερόμενοι στη συλλογή των απαραίτητων δικαιολογητικών, η λήξη υποβολής των δικαιολογητικών θα οριστεί μετά τις 10 Ιουνίου. Τα αποτελέσματα της προκήρυξης θα εκδοθούν πριν τη λήξη της αντιπυρικής περίοδου, ενώ από την 1η Νοεμβρίου έως 31 Δεκεμβρίου θα γίνει η δίμηνη προβλεπόμενη εκπαίδευση για τους επιτυχόντες, προκειμένου από την 1η Ιανουαρίου να αναλάβουν υπηρεσία ως πυροσβέστες 5ετούς υποχρέωσης. Ωστόσο όμως, πολλά είναι τα οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζει η πυροσβεστική υπηρεσία Καβάλας, με αποτέλεσμα σήμερα να μην μπορεί να προχωρήσει ακόμα και στη συντήρηση των οχημάτων της. Δικούδη, ποια είναι η σημερινή κατάσταση που επικρατεί στο πυροσβεστικό σώμα εδώ στην Καβάλα, αλλά και ευρύτερα στο νησί της Στάσου? Η κατάσταση που επικρατεί ό,τι αφορά το σώμα μας στο νησί της Στάσου και στην Καβάλα είναι ένα θέμα σοβαρό, που είναι το ότι δυσκολεύονται να βρεθούν χρήματα για να αρχίσουμε τις συντηρήσεις των πυροσβεστικών οχημάτων, για να είμαστε έτοιμοι τουλάχιστον 1 Ιουνίου να είμαστε έτοιμοι για την αντιπυρική περίοδο που ξεκινάει. Το άλλο το θέμα είναι ότι με τους εποχικούς που θα τους πάρουμε 1 Μαΐου, από τις αρχές, από μεθαύριο 4 Απριλίου ξεκινάνε να φέρουν τα χαρτιά τους από τους γιατρούς μέχρι τις 15 και 1 Μαΐου θα γίνει η πρόσληψή τους για 7 μήνες μέχρι τέλος Οκτωβρίου. Από εκεί και μετά, σε μένα σαν υπηρεσία δεν μας ήρθε καμιά διαταγή που να λέει τι, πώς και γιατί. Αυτά που ακούω, εντάξει, πολλά ακούγονται, αλλά εγώ σαν υπηρεσία θέλω να έχω χαρτιά για να σας πω οτιδήποτε. Σαν υπηρεσία έχουμε ξεκινήσει να βλέπουμε τους δασικούς δρόμους, είναι σε άσχημη κατάσταση. Το δασαργείο δυσκολεύεται να τους φτιάξει. Τη Δευτέρα θα συναντηθώ με τον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Γρανά, και με τον Δήμαρχο, γιατί αυτή έχει μια μπουλντόζα η νομαρχία και ένα έχει ο Δήμος, ώστε να αρχίσουμε μετά το Πάσχα, ανάλογα από τι δυνατότητες υπάρχουν. Εγώ καύσιμα τους διαθέσω, έχω τη δυνατότητα να κάνουμε τους δρόμους τους κεντρικούς για την υπερασφάλεια, να είμαστε έτοιμοι. Ωστόσο, είναι η πρώτη φορά που αντιμετωπίζονται τέτοιου είδους οικονομικά προβλήματα που έχουν να κάνουν και με τη συντήρηση ακόμη των οχημάτων? Ναι, φέτος είναι η πρώτη φορά σχετικά που αφορά με τη συντήρηση των πυροσβεστικών οχημάτων. Η Αθήνα μας λέει να τα πηγαίνουμε στο συνεργείο. Ναι. Το συνεργείο το δικό μας στην Θεσσαλονίκη είναι τυγκαρισμένο και αυτοί δεν έχουν χρήματα και ζοριζόμαστε πάρα πολύ. Αυτά και από τον κύριο Τικούδη. Τι να κάνουμε με τους εποχιακούς πυροσβέστες όταν δεν υπάρχουν οχήματα για να μπορούν να σπεύσουν, να βοηθήσουν και να πάσα στιγμή να σταθούν όντως εκεί ως άγγελοι και να μας προστατεύσουν? Το πρόβλημα γενικά είναι και στην ελληνική αστυνομία, όπως και στο ελληνικό σώμα, γενικά στα σώματα ασφαλείας. Και δεν είναι σημερινό. Εδώ και χρόνια παρατηρούνται αυτά τα προβλήματα και έλλειψης προσωπικού, έμψυχου υλικού. Από εκεί και πέρα νομίζω όμως ότι καταβάλουν υπεράνθρωπες προσπάθειες και οι εποχικοί που κάποια στιγμή πρέπει μια κυβέρνηση να σκύψει στο πρόβλημά τους, όχι μόνο να τους παίρνουμε, τώρα έγινε 8 μήνο νομίζω, από 5 μήνο που ήταν,
γνωρίζουν πολύ καλά τη δουλειά και μάλιστα από ρεπορτάζ που κάναμε τα προηγούμενα χρόνια υπήρχαν εποχικοί δασοπυροσβέστες που ήταν τουλάχιστον 20 χρόνια κάναν αυτή τη δουλειά. 20 χρόνια να είσαι εποχικός και να δουλεύεις 5 μήνες το χρόνο. Και να προσφέρεις όμως αυτό το πεντάμινο το καλοκαίρι, η δουλειά τους είναι καταπληκτική και έχουν αποδείξει βεβαίως, να μην συμβεί το κακό, γιατί η Καβάλα έχει βιώσει τη φωτιά, έχει βιώσει το καμένο δάσος, τι είναι μετά και πώς το βλέπουμε και πώς το αντιμετωπίζουμε τα επόμενα χρόνια με όλα τα προβλήματα που έχουμε. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα έχουμε φέτος, θα έχουμε τα αναμενόμενα ή τα συνηθισμένα, αυτά που βλέπετε κάθε φορά και τα περιμένουν τουλάχιστον και οι δασοπυροσβέστες. Έχεις δίκιο και είναι πολύ σημαντικό γιατί είναι η πιο κρίσιμη περίοδος το καλοκαίρι, όπου στην πράξη η δουλειά τους είναι τέτοια όπου διακινδυνεύουν τη ζωή τους. Και μετά είναι στον αέρα, ξεκρέμαστε και περιμένουν από κάποιον να τους ξαναθυμηθεί. Αυτά είναι απαράδεκτα. Γιατί το να πάει κάποιος στην πυροσβεστική υπηρεσία, όταν ξέρει το χρονικό διάστημα που καλείται για να τον προσλάβουν, ότι θα πρέπει να είναι σε συνεχή επαγρύπνηση, ανά πάσα στιγμή, να μην πάει πουθενά, γιατί πρέπει να είναι εκεί γιατί τον καλεί το καθήκον, και ότι θα πρέπει να ρηχθεί πραγματικά στη φωτιά, σε μια άνηση μάχη, με κίνδυνο της ζωής του, για μόλις 5 και 8 μήνες, εμένα δεν μου λέει κάτι. Είναι μια τονωτική ένωση, η οποία στην πράξη δεν βοηθάει κανένα. Δεν είναι όπως αυτό το καινούργιο το πρόγραμμα που έρχεται για τους ανέργους, όπου λέμε ότι 5 μήνες θα πάρουμε μια ανάσα και μετά ψάχνουμε να δούμε τι κάνουμε. Οι συγκεκριμένοι άνθρωποι είναι από ένα συγκεκριμένο κλάδο. Είναι και επαγγελματίες, μην το ξεχνάμε. Από ένα συγκεκριμένο κλάδο. Είναι αυτό η δουλειά. Δεν μπορούν να πάρουν τον οποιοδήποτε. Δεν μπορούν να πάρουν τον οποιοδήποτε. Δεν έχει οποιοδήποτε την εκπαίδευση, οποιοδήποτε το ζήλο για να το κάνει. Γιατί είναι δουλειά όπου χρειάζεται ζήλο. Το λέω και επιμένω. Και με αφορμή αυτό τώρα, περνάω σε έναν άλλο κλάδο στους αστυνομικούς, γιατί τα έχω με τους αστυνομικούς τώρα. Μια ψάχνει κοντά. Μια που ακούγες για τον κώδικα κιόλας. Τις τελευταίες ημέρες, όχι τόσο για τον κώδικα. Τι άλλο. Καλά να γίνει. Ιδίως όταν χρειαστεί να βάλουμε κράνος στα κάμπριο αυτοκίνητα, εκεί θα είναι το ωραίο. Μάλιστα. Καινούριο είναι αυτό. Καινούριο είναι. Θα σας προποντήσουμε αύριο. Σήμερα είναι 1η του Απρίλη. Λοιπόν, αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι στην υπόθεση όπου εμπλέκεται και γνωστή τραγουδίστρια με τους νονούς της νύκτας, όπου μέσα σε αυτή την σπήρα σημαντικό ρόλο είχε ομάδα αστυνομικών. Και το ερώτημά μου και στην Βίκη Μουτζούρη που είχα χθες καλεσμένη εδώ ήταν ότι κατά πόσο ο πολίτης μπορεί να αισθανθεί ασφάλεια όταν έστω και μία στο εκατομμύριο έχει στο μυαλό του ότι μπορεί ο άνθρωπος αυτός να εμπλέκεται με μια σπήρα. Δηλαδή, συμβαίνει κάτι απέναντι το σπίτι μου, θέλω να πάω να το καταγγείλω σε εσένα που είσαι αστυνομικός για να αισθανθώ ότι με προστατεύσεις και δεν ξέρω αν τελικά εσύ είσαι με τους καλούς ή είσαι με τους κακούς. Έχει συμβεί πολλές φορές και στο παρελθόν και τελευταία, είτε με τους νονούς, είτε να πας να κάνεις έλεγχο, να δίνεται εντολή από την εκάστοτε αστυνομική διεύθυνση, είτε από τον διοικητή, για να πας να κάνεις έλεγχο, για να φέρουμε για τους αστυνομικούς και βεβαίως να έχουν ειδοποιηθεί για τέτοια κέντρα, επειδή μιλάς. Τον έχουν ειδοποιηθεί και στην... Από μέσα από την αστυνομία. Από μέσα, ξέρεις. Δεν πειράζει τόσο το ότι κάποιοι σκύβουν το κεφάλι και κάνουν ότι δεν βλέπουν σε μια παράβαση, γιατί μην ξεχνάμε ότι όλοι αυτοί είναι ελεγκτικά όργανα, οπότε στο πλαίσιο του βιοπορισμού μιας επιχείρησης, λίγο όταν δεν προσβάλλουν, δεν δημιουργούνται προβλήματα και προς την κοινωνία και προς το κράτος, μπορούν να κάνουν τα στραβά μάτια από την έννοια ότι να τους πούνε... Όχι. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Ναι. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για άτομα τα οποία κινούσαν τα